Φενέρ Απάκ. Διασύμων, γιατί όπως είπαμε έχουν διαλέξει τους καλύτερους από τους διάσημους, τους καλύτερους από τους μαχητές, και οι Έλληνες και οι Τούρκοι. Αυτός λοιπόν είναι ο Φουρκάν Κιζιλάη, είναι διάσημος και είναι 26 μόλις χρονών. Είναι ηθοποιός. Εμένα το βιογραφικό μου λέει 26, η κάρτα λέει 27, δεν θα τα χαλάσουμε τώρα για λίγους μήνες. Γεννήθηκε στις 30 Νοεμβρίου του 1990 στην Κωνσταντινούπολη. Είναι και ηθοποιός και τραγουδιστής. Έχει παίξει σε πολύ γνωστές σειρές, τον τίτλο των οποίων δεν αναγνωρίζω γιατί είναι στα τουρκικά. Είναι πάρα πολύ συμπαθητικός, έχει πάρα πολύ μεγάλη φιλοδοξία, αλλά και επιθετικότητα στα παιχνίδια. Και θεωρείται ένας καλός παίκτης, δυνατός, ίσως όχι από τα απόλυτα φαβορί για τον τελικό, αλλά ένας αρκετά δημοφιλής και συμπαθητικός παίκτης. Αυτός λοιπόν είναι ο Φουρκάν Κιζιλάη. Αυτός λοιπόν ήταν ο Φουρκάν και τώρα θα περάσουμε σε ακόμα έναν άντρα, ακόμα έναν διάσημο. Είναι πυγμάχος στο επάγγελμα, να το βλέπουμε και από την στάση του στη φωτογραφία, και ο οποίος λέγεται Αντέμ Κιλιτζή. Δεν θέλω να τους λέω και λάθος, το καταλαβαίνετε. Λοιπόν, ο Αντέμ, να σας πω ότι είναι μόλις 31 ετών. Είναι, όπως είπαμε, μποξέρ, πυγμάχος, και μάλιστα είναι μέλος του boxing club της Φενέρ Μπαχτσέ. Έχει πάρει μέρος στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Ρίο και έχει εκπροσωπήσει την Τουρκία σε πάρα πολλά τουρνουά. Και μάλιστα είναι και πάρα πολύ πετυχημένος σε αυτό που κάνει. Κέρδισε και χρυσό μετάλλιο στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Boxing το 2004. Επίσης έχει γίνει πάρα πολύ αγαπητός στο κοινό, γιατί είναι εξαιρετικά δίκαιος και κρατάει μια πάρα πολύ τίμια στάση στο παιχνίδι. Δυνατούς παίκτες για τον τελικό, να ξέρετε. Των 42 ετών. Είναι ο πιο γνωστός από τους διάσημους στην ομάδα των διασύμων. Είναι αυτό που λέμε το top όνομα. Το Πανοράφι. Το Πανοράφι.